sa quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno e il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani. Chissà, chissà, basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Συγχαρητήρια, Άννα. Τα κατάφερες. Μου πήρες μέσα από τα χέρια το δελτίο των 8.30 και το έδωσες στον Αθανασιάδη. Γιάννη μου, είμαστε και οι δύο πολύ κουρασμένοι, αλλά ας το συζητήσουμε μια άλλη φορά αυτό το θέμα. Δεν θα σε απασχολήσω πολύ. Ένα πράγμα μόνο θα σου πω. Φεύγω από το σπίτι. Τι πες? Φεύγω από το σπίτι. Χωρίζουμε. Τώρα μιλάς σοβαρά. Άννα μου, δεν μπορώ να συνεχίσω να είμαι παντρεμένος με μια γυναίκα που μου βάζει τρικλοποδιές επαγγελματικά. Τρικλοποδιές εγώ? Άννα, 3 χρόνια τώρα ήμουν ο πρώτος δημοσιογράφος στο δελτίο των 8.30 και ξαφνικά προσλαμβάνεις και τον Αθανασιάδη. Αυτό δεν είναι τρικλοποδιά? Καθόλου δεν είναι. Άρα σημαίνει ότι δεν επαρκώ από μόνος μου. Όχι. Ναι. Ναι ή όχι? Ναι. Δεν επαρκώ. Όχι. Επαρκείς. Και τότε γιατί τον προσέλαβες? Δεν τον προσέλαβα, το ξαναείπα. Τον προσέλαβε το Διοικητικό Συμβούλιο. Μπα, τον προσέλαβε το Διοικητικό Συμβούλιο χωρίς να ρωτήσει την κυρία Διευθύντρια Ειδήσεων? Ναι. Όχι. Ναι ή όχι? Όχι. Δεν σε ρώτησαν. Όχι, με ρώτησαν. Και εσύ βεβαίως είπες ναι. Όχι. Τι όχι? Δηλαδή όχι, θέλω να πω, δεν είπα ναι. Είπες όχι, δεν είπες ναι. Ναι, δεν είπα όχι. Δηλαδή όχι, θέλω να πω, δεν είπα ναι. Είπες ναι ή όχι? Είπα όχι. Και παρόλα αυτά τον προσλάβανε. Ναι. Άννα, προσέλαβες τον Αθανασιάδη για να με εκδικηθείς. Μέχρι την προηγούμενη Πέμπτη ήσουν αποφασισμένη να μην τον προσλάβεις και ξαφνικά άλλαξες γνώμη γιατί. Γιατί? Γιατί. Γιατί δεν λες το γιατί, φοβάσαι? Καθόλου δεν φοβάμαι. Τον προσέλαβες γιατί σου έχει μπει η ιδέα ότι κάτι έχω εγώ με τη Μαρίνα. Α, μόνο η ιδέα μου είναι. Δεν σας τσάκωσα μαζί στο αρχείο. Δεν μας τσάκωσες, απλώς άνοιξες την πόρτα και μας είδες μαζί. Δεν σας είδα απλώς μαζί. Σε είδα που τις έβαζες χέρι, κανονικότατα. Αυτά τα βγάζεις από το άρρωστο μυαλό σου. Εγώ απλώς είχα πάει στο αρχείο και έψαχνα να βρω ένα βίντεο. Και πού το ψάχνα στο βίντεο, στο βρακί της? Απαξιώ να απαντήσω. Ρίχνεις τόσο πολύ χαμηλά το επίπεδο της συζήτησης. Ναι, το επίπεδο σε μάρανε. Απλώς δεν έχεις τι να πεις. Βεβαίως και έχω να πω. Έχω να σου πω αντίο. Αντίο για πάντα. Α, επιμένεις, φεύγεις? Βεβαίως. Φεύγω. Στο καλό και από το πεζοδρόμιο. Μα η μαμά μου έφυγε. Εγώ τον έδιωξα. Εγώ που του φόρεσα καπέλο τον Αθανασιάδη. Και αυτός που σου φόρεσε καπέλο τόσα κέρατα δεν φταίει? Τότε με κεράτωσε, δεν ήταν λόγος να τον εκδικηθώ με αυτόν τον τρόπο. Καλά, πια μην κάνεις έτσι. Δεν σε εγκατέλειψε και ο Γκρέκορη Πέκ. Στα μάτια μου φαίνεται καλύτερος και από τον Γκρέκορη Πέκ. Να! Πάρτα να μην στα χρωστάω. Ό,τι και να λες, εμένα μ' αρέσει. Πάντα σου ήσουν κακόγουστη στο γυμνάσιο που τα έχεις φτιάξει με κοινόν. Τον Απόστολο, το Σπυριάρη. Τόσα ωραία παιδιά στην τάξη, εσύ με τον Απόστολο τα φτιάξες. Τώρα για ποιον κλαις? Για τον Απόστολο ή για τον Γιάννη? Για τον Γιάννη, φυσικά. Όχι, γιατί εσύ ήσουν ικανή να κλαις και για τον Απόστολο. Τι του βρήκες, ήθελα να ξέρω. Του Απόστολου? Όχι, μωρή, του Γιάννη. Τι το ωραίο έχει απάνω του. Μήπως έχει ωραία μάτια? Με αρχές πρεσβειοποίησης. Έχει ωραία μαλλιά. Με πιτηρίδα. Ναι, έχει. Και του έλεγα Γιάννη, λούσου με ούλτραξ και θα δεις τίποτα αυτό. Γιατί είναι και ξεροκέφαλος. Τι κάθομαι και μιλάω μαζί σου, σένα ποτέ σου δεν σ' άρεσε? Όχι πώς. Όταν ήταν νεαρός τον έβρισκα ορεκτικό. Αλλά τώρα που μεγάλωσε, ξεμπόχιασε. Όχι, και ξεμπόχιασε. Λίγο έχει παγίνει εδώ στη μέση, έχει κάνει πιασίματα. Γιατί είναι καλό στον άντρα να έχει πιασίματα. Γιατί? Εσένα μα σου φέρουν το Ρίτσαρντ Γκίρ που δεν έχει πιασίματα. Δεν θα ξέρεις από πού να το πιάσεις? Γιατί εγώ ξέρω. Μαμά, είσαι προκατηλημένη. Υπέρ του Ρίτσαρντ Γκίρ, βεβαίως. Διότι ταξίζει το παιδί. Και ο Γιάννης μου καλός είναι. Καλάμια και παλούκια.
Κοίταξε τώρα να συνέλθεις. Ούτε η πρώτη που μένει μόνη είσαι, ούτε η τελευταία. Μα υποφέρω, βρε μαμά. Σε 2 μήνες θα τον έχεις ξεχάσει. Καλά σου λέει η μάνα σου, μην το βλέπεις τόσο δραματικά. Προσπαθώ, αλλά δεν και πολύ. Είναι 3 μέρες τώρα που έχει φύγει από το σπίτι και πάω από το κακό στο χειρότερο. Ξέχασέ τον. Μα πώς, βρε Φούλη, αυτόν βλέπω όλη την ώρα εδώ στη δουλειά. Τελικά το βλέπεις λάθος το ζήτημα. Το μόνο που σκέφτεσαι αυτή τη στιγμή είναι ότι τους έχει εγκαταλείψει. Ενώ κανονικά θα έπρεπε να σκέφτομαι ότι με κυνηγάει και δεν του κάθομαι εγώ. Όχι βέβαια. Αλλά αυτό το ζήτημα, βρε παιδί μου, έχει και την άλλη του όψη, την ευχάριστη, την αισιόδοξη. Τώρα είσαι μια γυναίκα ελεύθερη. Μα και μην νομίζεις, έχουμε κι εμείς ελεύθερες τις χάρες μας. Όταν είσαι ελεύθερη, κάνεις ό,τι σου καπνίσει. Πας όπου θέλεις μόνη σου, κάνεις ό,τι θέλεις μόνη σου, διασκεδάζεις μόνη σου, κοιμάσαι μόνη σου, ξυπνάς μόνη σου, πίνεις τον καφέ σου μόνη σου. Άννα, μου φαίνεται έχεις δίκιο, σε καταλαβαίνω. Καλή σε εσύ, Φούλα, σε παίρνουμε σκηδίες για παρηγοριά. Ναι. Κυρία Ραγιά, μου είπε ο κύριος Αθανασιάδης αν έχετε λίγο χρόνο να το δεχτείτε. Τι θέλει πάλι αυτός ο άνοστος. Έχω τον πόνο μου, έχω κι αυτόν. Βρε Άννα, γιατί το λες άνοστο? Για να μην χρησιμοποιήσω πιο βαριά έκφραση. Είσαι άδικη μαζί του. Άδικη. Της Φούλης της αρέσει. Τι της κάνει. Της αρέσει, δεν σ' αρέσει, Φούλη. Δεν μου λες Βαλεντίνη, εσένα ποιος σε ρώτησε? Και στο κάτω-κάτω εσένα δεν σ' αρέσει? Ναι, μ' αρέσει, αλλά δεν το δείχνω όσο κι εσύ. Καλά, έλα, Βαλεντίνη, άσε μας μόνες. Α, και πες στον άνοστο να έρθει σε 20 λεπτά, έχω δουλειά τώρα. Κυρία Ραγιά, έχω πρόβλημα με τις ειδήσεις. Πάλι. Υπάρχει μια μεροληπτική μεταχείριση υπέρ του κυρίου Σωτηρόπουλου. Α, δεν το δέχομαι. Όσες ειδήσεις λέτε εσείς, λέει και ο κύριος Σωτηρόπουλος. Μα δεν είναι θέμα ποσότητος, είναι θέμα ποιότητος. Δεν μου αρέσουν οι ειδήσεις που λέω. Τι να κάνουμε, κυρία Αθανασιάδη, να τις αλλάξουμε. Αυτά συμβαίνουν στον κόσμο, αυτά λέμε. Κυρία Ραγιά, ο κύριος Σωτηρόπουλος λέει τις πιο σημαντικές ειδήσεις του δελτίου. Φερρυπίν, όλες τις δηλώσεις Μητσοτάκη τις λέει εκείνος. Και είναι καλό αυτό. Ίσα-ίσα που κινδυνεύει να γίνει αντιπαθής επαναλαμβάνοντας τα λόγια του Μητσοτάκη. Γιατί εγώ που επαναλαμβάνω τα λόγια του Παπανδρέου γίνομαι συμπαθής. Κυρία Αθανασιάδη μου, αυτή είναι η πολιτική αρχηγή. Τι να κάνουμε, να τους αλλάξουμε. Μα δεν είναι μόνο αυτό, κυρία Ραγιά. Ό,τι σημαντικό και να συμβεί, το λέει ο σύζυγός σας. Προχτές εκτροχιάστηκε αμαξοστοιχεία στην Καλκούτα. 40 νεκροί, το είπε εκείνος. Και εσείς είπατε το σεισμό στη Βολιβία. Σιγά το σεισμό. Ούτε ένα νεκρό για δείγμα δεν είχε, μόνο τραυματίες. Και τι θέλετε δηλαδή, να σκοτώνουμε τους τραυματίες για να έχετε να μετράτε νεκρούς. Πολύ αιμοδιψείς είστε. Μα και χτες, κυρία Ραγιά, την απόφαση του Νομισματικού Ταμείου της Ευρώπης την είπε ο σύζυγός σας. Και εγώ είπα το καινούριο φάρμακο κατά της φαλάκρας. Και δεν είναι ενδιαφέρον αυτό, ξέρετε πόσος κόσμος έχει τριχόπτωση. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει. Έχετε τριχόπτωση? Ως δημοσιογράφο με ενδιαφέρει, όχι ως φαλακρή. Κυρία Ραγιά, ό,τι και να λέτε, ο ρόλος μου στις ειδήσεις είναι υποβαθμισμένος. Δεν το δέχομαι, κύριε Αθανασιάδη μου, δεν το δέχομαι. Αλλά τέλος πάντων, αφού επιμένετε, τι θέλετε να κάνουμε για να ευχαριστηθείτε. Θα μπορούσα να πάρω κάποιες πρωτοβουλίες. Να καλύψω κάποια σημαντικά θέματα. Να κάνω ρεπορτάζ για κάποια σημαντικά γεγονότα. Ωραία, ωραία, ωραία. Φέρτε τις προτάσεις σας και το συζητάμε. Ανούλα, έχει καφέ αυτό? Ναι, έχει. Ωραία. Να σου πω, Ναι. μήπως είδες το Γιάννη σήμερα. Άννα, τι με ρωτάς συνέχεια, τον είδες ή δεν τον είδες? Πώς τον είδες? Με τα μάτια. Έλα ρε Φούλη τώρα, πώς ήταν τα κέφια του. Μια χαρά ήτανε. Ναι, σε ρώτησε τίποτα για μένα. Τι να με ρωτήσει, Ανούλα? Πώς είμαι, τι κάνω. Αφού σε είδε, του σε μια χαρά. Έλα μου όμως που δεν είμαι. Άννα, μου αφού σε απασχολεί τόσο πολύ, γιατί δεν πας να τον δεις η ίδια? Να του μιλήσεις? Να τον δω, να του μιλήσω, αλλά πώς δεν ξέρω. Δεν μου δίνει περιθώρια παρά μόνο για επαγγελματικά και αυτό μπροστά σε τρίτους. Ρε παιδί μου, βρες μια αφορμή να τον δεις πριν στο γραφείο σου. Τι αφορμή. Πάρ' τον καφέ σου και πάμε να σου πω. Ρε παιδί μου, ποιο είναι το πρόβλημα του Γιάννη? Ο Αθανασιάδης. Λοιπόν, εσύ πρέπει να του δείξεις ότι αυτόν θεωρείς πρώτο δημοσιογράφο εδώ μέσα στο κανάλι και όχι τον Αθανασιάδη. Εγώ να του το δείξω, αλλά θα αρχίσει να φωνάζει ο άλλος. Ο Αθανασιάδης έχει αρχίσει και γκρινιάζει τελευταία. Είναι δύσκολη θέση μου, κατάλαβες, δεν είμαι μόνο γυναίκα, είμαι και διευθύντρια ειδήσεων. Ωραία, θα τον καλέσει το Γιάννη εδώ μέσα και θα του μιλήσει πρώτος διευθύντρια ειδήσεων και μετά ως γυναίκα. Και καλά, ως γυναίκα, ας πούμε, τι ξέρω τι θα του πω, ως διευθύντρια. Ως διευθύντρια πρέπει να τον καλέσεις και να του αναθέσεις κάτι σημαντικό για να τον κολακεύσεις. Μια σημαντική συνέντευξη, ας πούμε, μια αποστολή. Να το στείλω στο Σαράγεβο. Σιγά καημένη, θα το στείλεις με στο μάτι του κυκλό να τον εχάσει τον άνθρωπο τελείως. Όχι, πρέπει να του αναθέσεις κάτι πιο πρωτότυπο εδώ. Να πάρει μια συνέντευξη από τον Έβερτ. Έβερτ, σιγά τα λάχανα, βρε. Ο Έβερτ φέτος έχει δώσει πιο πολλές συνεντεύξεις από τη Μιμή Ντενίση. Σου λέω κάτι πιο πρωτότυπο. Το βρήκα. Σε 3 μέρες είναι η Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος. Έρχεται ο πρόεδρος της Greenpeace. Να το, καταπληκτικό. Θα τον στείλεις να πάρει μια συνέντευξη από τον πρόεδρο της Greenpeace. Μπα, δεν νομίζω. Γιάννης είναι ανένδοτος. Το ξέρω, ρε παιδί μου. Αλλά πες του και εσύ κάτι να τον εμαλακώσεις. Εσένα σ' ακούει. Εμένα μου λες. Και εδώ που τα λέμε ρε φούλη, σιγά το να του πάρει με μια συνέντευξη. Ρε παιδί μου, η συνέντευξη είναι πρόφαση. Να του μιλήσει θέλει η γυναίκα. Μετά το δελτίο θα τον καλέσει στο γραφείο της. Τέλος πάντων, εγώ να του το πω, αλλά δεν το πολύ βλέπω.
Κυρίες και κύριοι, το επόμενο δελτίο μας τα μεσάνυχτα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καληνύχτα σας. Λοιπόν, άντε πήγαινε να τον φωνάξει και ο Θεός βοηθός. Παιδί μου, έχω πει στον Ευγένιο να τον ειδοποιήσει. Εσύ, Ανούλα, relax και αυτοσυγκέντρωση. Τι relax, καλέ, εγώ είναι σαν να βγαίνω πρώτη φορά μαζί του. Ηρέμησε, ρε παιδί μου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, Άννα, εγώ φεύγω. Και όπως είπαμε, αυτοκυριαρχία. Λες να πάω. Γιατί να μην πας, τι έχεις να χάσεις. Την ώρα μου! Ρε, ας τις αγριάδες και πήγαινε. Εμπρός. Μπορώ να περάσω. Εσείς είστε. Περιμένατε κάποιον άλλον. Κάτι λίγο. Δεν θα σας απασχολήσω πολύ. Ρε, παιδί μου, θέλω να σου προτείνει τη συνέντευξη. Δεν τη θέλω τη συνέντευξη. Πήγαινε και πες της το. Αλλά πήγαινε. Δεν πάω! Λοιπόν, σας ακούω. Στην προηγούμενη συνάντησή μας, κυρία Ραγιά, σας είχα πει ότι θα πάρω κάποιες πρωτοβουλίες σχετικά με το δελτίο. Ναι. Σκέφτηκα λοιπόν να κάνω ένα πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ. Ακούω. Κυρία Ραγιά, σε 3 μέρες είναι η Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος. Τι είπατε? Είναι η Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος. Και τι με αυτό? Δεν νομίζετε ότι το κανάλι μας πρέπει να προβάλλει το γεγονός? Όχι, δεν νομίζω. Μα φυσικά και πρέπει να το προβάλλει, δεδομένου μάλιστα ότι αύριο έρχεται στη χώρα μας ο ίδιος ο πρόεδρος της Greenpeace. Μπα, έρχεται, δεν το ήξερα. Βεβαίως έρχεται. Σκέφτηκα λοιπόν να του πάρω μια συνέντευξη. Γιατί να του την πάρετε? Μα εδώ έρχεται ολόκληρος πρόεδρος. Καλά, δεν είπα εγώ ότι έρχεται ο μισός, αλλά γιατί θέλετε να του την πάρετε τώρα αυτή τη συνέντευξη? Μα τώρα έρχεται, τώρα θα την πάρω. Πότε θα την πάρω? Την πάρετε όταν θα φεύγει. Μα τότε θα έχει περάσει η μέρα περιβάλλοντος, κυρία Ραγιά. Δεν πειράζει, εμείς θα την κρατήσουμε ρεζέρβα και θα τη βάλουμε του χρόνου. Δεν σας καταλαβαίνω. Ούτε εγώ. Κύριε Αθανασιάδη, δεν θέλω να πάρετε εσείς αυτή τη συνέντευξη. Γιατί? Έχω τους λόγους μου. Μπορώ να τους μάθω κι εγώ. Αυτή είναι συνέντευξη για νέους ρεπόρτερ. Εσείς τώρα είστε φθασμένος. Έχετε ανάγκη από πιο ενδιαφέρουσες συνέντευξεις. Γιατί δεν παίρνετε μια συνέντευξη από τον κύριο Έβερτ? Από τον κύριο Έβερτ έχει πάρει συνέντευξη και η κουτσή Μαρία. Πάρτε του κι εσείς που είστε αρτιμελείς. Μα τι σχέση έχει τώρα ο Έβερτ με το περιβάλλον? Καμία, αλλά κι εσείς γιατί έχετε κολλήσει σε αυτό το θέμα? Γιατί το οικολογικό είναι το μείζον πρόβλημα της εποχής μας. Σιγά το πρόβλημα. Σιγά το πρόβλημα. Η μόλυνση, η ρύπανση, η τρύπα του όζοντος. Δεν είναι πολύ μεγάλη αυτή η τρύπα. Την έχετε μετρήσει? Με το μάτι. Δηλαδή θέλω να πω από φωτογραφίες. Και ξέρετε, όπου να είναι αυτή η τρύπα θα κλείσει. Χιλιάδες επιστήμονες στον κόσμο. Έχουν ανέβει απάνω και τη στοκάρουνε. Κύριε Θανασιάδη, δεν θέλω να πάρετε εσείς αυτή τη συνέντευξη. Φαίνεται. Ξέρετε. Ξέρω. Θα θέλατε να την πάρει ο κύριος Σωτηρόπουλος. Όχι ακριβώς. Όπως και να έχει το πράγμα, κυρία Ραγιά, τη συνέντευξη αυτή θα την κάνω εγώ, διότι ήταν δική μου ιδέα και έχω έρθει ήδη σε επαφή με την Greenpeace. Έγινα κατανοητός? Απόλυτα. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Εμπρός. Ήρθα. Ήρθες? Δεν με κάλεσες? Ναι, σε κάλεσα. Τι με ήθελες? Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι? Όχι, δεν θυμάμαι. Το θυμόμουν, δηλαδή, αλλά τώρα το ξέχασα. Άννα, με φώναξες και δεν θυμάσαι για ποιο λόγο. Βρε, παιδί μου, το θυμόμουν πριν λίγο. Θες να το σκεφτώ λιγάκι και να έρθεις αύριο να τα πούμε? Μήπως πρόκειται για δουλειά? Δεν νομίζω. Η λέξη συνέντευξη σου θυμίζει τίποτα? Όχι. Η Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος? Ούτε. Τέλος πάντων, σε 3 μέρες είναι η Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος. Μπα, ήρθε κιόλας αυτή. Πώς περνάει έτσι ο καιρός? Και τι κάνουμε την Παγκόσμια ημέρα περιβάλλοντος? Γιορτάζει το περιβάλλον. Στο κανάλι τι κάνουμε αυτή τη μέρα? Το κανάλι συμμετέχει στον εορτασμό. Πώς? Με δενδροφυτεύσεις? Άννα, επικοινωνείς? Με το περιβάλλον? Με μένα! Καθόλου. Άννα, δεν με φώναξες εδώ για να μου δώσεις τη συνέντευξη του Προέδρου της Greenpeace? Εγώ? Ποιος εγώ? Όχι, βρε παιδί μου, δεν σε φώναξα γι' αυτό. Τότε γιατί με φώναξες? Αφού σου είπα ότι δεν το θυμάμαι. Καλά. Άμα το θυμηθείς. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Φούλη. Ναι, Άννα μου, μια στιγμή, έρχομαι αμέσως. Ναι. Αν μάθει ο Γιάννης ότι την πήρε τη συνέντευξη ο Αθανασιάδης, πάει. Θα το μάθει, δεν θα το μάθει. Θα την κρατήσει κρυφή ο άλλος, αφού θα τη δείξει τηλεόραση. Τι μπορούμε να κάνουμε να σαμποτάρουμε τη συνέντευξη? Να σκοτώσουμε τον πρόεδρο της Greenpeace. Και δεν σκοτώνουμε καλύτερα τον Αθανασιάδη, να γλιτώσω κι εγώ. Αμάν, βρε, αμάν, άχτη το έχει το παιδί και είναι τόσο συμπαθητικός. Ρε, άστα αυτά τώρα και ψάξε να βρεις μια δικαιολογία. Τι θα πω στο Γιάννη? Έλα, Χριστός και Παναγία. Τι έγινε, Ευγένεια, γιατί σταυροκοπιέσαι? Βρε Γιάννη, δεν σε φώναξε τώρα η Άννα για τη συνέντευξη του οικολόγου? Γιατί ρωτάς? Γιατί ήμουν τώρα στους ρεπόρτερ και έμαθα ότι έκλεισε συνεργείο Θανασιάδης για τη συνέντευξη. Είσαι σίγουρος? Απόλυτα. Α, γι' αυτό μου τα μασούσε η κυρία. Δεν θα γυρίσει πια. Μη σώσει. Μετά από αυτό που έγινε με τη συνέντευξη του οικολόγου, δεν υπάρχει καμιά περίπτωση για επαφή μεταξύ μας. Δεν μπορεί. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει. Δεν υπάρχει.
Πριν μου έλεγε και μια καλησπέρα. Τώρα πάει, την έκοψε κι αυτή. Δηλαδή, αν πας κατευθείαν και του πεις Γιάννη, πρέπει να σου μιλήσω. Του το είπα και αρνήθηκε. Τότε πρέπει να τον αναγκάσει να σε ακούσει. Πώς, βρε μαμά, να τον εδέσω στην καρέκλα? Όχι απαραίτητα, μπορείς και πιο κομψά. Να τον κάνεις να σε λυπηθεί, ας πούμε. Δηλαδή, αν μάθει ότι έπαθες κάτι κακό, θα σπάσει ο πάγος μέσα του και θα έρθει να σου συμπαρασταθεί. Οπότε, εκεί που θα σου συμπαραστέκεται, εσύ θα το χειριστείς όπως πρέπει. Και τι να πάθω, βρε μαμά, να τυφλωθώ ή να μείνω παράλυτη? Δεν είναι ανάγκη να πάθεις κι ανήκες στον βλάβη, μπορείς να πάθεις κάτι πιο απλό. Γρήπη. Όχι σκορδούτο. Ότι κάθομαι και μιλάω μαζί σου, καθόλου φαντασία δεν έχεις. Για να καταλάβεις. Εγώ και ο μπαμπάς σου κάποτε είμαστε στο τσάκ να χωρίσουμε. Και απάνω που είχε φύγει από το σπίτι, πεθαίνει ο πατέρας μου και καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά εμένα ο μπαμπάς μου έχει πεθάνει, δεν μπορώ να τον ξαναπεθάνω. Δεν έχει πεθάνει όμως η μάνα σου. Γιατί σκοπεύεις να τα τεινάξεις σύντομα? Όχι να τα τεινάξω εντελώς, θα κινδυνέψω. Τι εννοείς, μαμά? Πού είναι ο Γιάννης τώρα? Στο σταθμό, μάλλον. Μισό λεπτό. Τι κάνεις, μαμά, εκεί? Δεν μου λες θέλεις να γυρίσει ο Γιάννης? Θέλω. Το θέλεις πολύ? Πολύ. Λοιπόν σκάσε. Media Channel λέγεται, παρακαλώ. Βαλεντίνη, εγώ είμαι η Γιολάντα Ραγιά. Τι είναι, κύριε Ραγιά, τι έχετε, δεν σας ακούω καλά. Βαλεντίνη, δεν είμαι καλά. Πνέω τα λίστια. Τι πνέτε? Τα λίστια, βρε παιδάκι μου, πεθαίνω. Πήγαινε να ειδοποιήσεις τον καμπρό μου. Ναι. Κύριε Σωτηρόπουλε, η πεθερά σας έπαθε καρδιακό επεισόδιο. Πότε? Προλίγου, είναι σπίτι της με την Άννα και τον γιατρό. Είναι σοβαρό. Πάρα πολύ. Μαμά, είσαι καλά, τι έκανες? Άμα είναι να την κάνεις την κατηνιά, να την κάνεις επαγγελματικά. Τώρα τι θα γίνει? Φέρε μου μία νυχτικιά και σκάσε. Λοιπόν, όπως είπαμε, φεύγω τώρα. Γεια σας και κουράγιο. Μαμά, έλα εδώ. Μαμά, σου απαγορεύω, αν κάνεις αυτό που πας να κάνεις. Θα με αποκληρώσεις. Μαμά, αυτό είναι απάτη. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Εγώ τι πρέπει να κάνω τώρα, δηλαδή, Θα κλαις. Θα κλαίω. Όχι, θα στήσεις χωρό να χορεύεις. Κλαίγε, μωρή, τη μάνα σου χάνεις. Μαμά, τώρα που θα έρθει ο Γιάννης, θα του τα πω όλα. Πούλα, έχω χρόνια να σου κόψω χαστούκι. Πρόσεξε, μην το φας τώρα. Να το ήρθε. Πήγαινε να ανοίξεις και κλαίγε. Γεια σας. Γεια σας. Πεθαίνω. Του κυρίου Κοΐνη του κτηνίατρου. Σβήνω. Σταμάτα, μαμά, λάθος είναι. Του κυρίου Κοΐνη είναι δίπλα. Α, με συγχωρείτε, έκανα λάθος. Γεια σας. Γεια σας. Ποιος ήτανε, καλέ? Τον κύριο Κοΐνη, τον κτηνίατρο θέλανε. Α, στο διάλο τζάμπα βόκαγα. Δεν μου λες, εσύ έτσι θα ανοίξεις? Γιατί πώς άνοιξε? Δεν θα κλαις? Μαμά, δεν μπορώ να κλαίω κιόλας. Δηλαδή, αν πέθανε στα αλήθεια, δεν θα κλαίγες? Πέθανε εσύ στα αλήθεια και θα σε κλάψω. Τώρα στα ψέματα δεν μπορώ. Μωρή, δεν θα μας πιστέψει ο Γιάννης. Πρέπει να κλαις και να ολοφύρεσαι. Χάνω τη μανούλα μου, θα λες. Και μόλις τον δεις, θα πέσει στην αγκαλιά του λέγοντας Γιάννη, μου ορφάνεψα. Να τους ήρθε. Κοίτα πά και θέλουνε πάλι τον κτηνίατρο. Ποιος είναι? Εγώ είμαι ο Γιάννης. Μαμά, θα τα ομολογήσω όλα. Πρόσεχε, κακομοίρα μου. Άννα, τι έγινε? Γιάννη, θέλω να σου πω. Γιάννη μου, ήρθες. Ναι, Γιολάντα. Έλα κοντά μου, παιδί μου. Τι έγινε, Γιολάντα, τι συνέβη? Γιάννη, η καρδιά μου έκανε κρακ. Πώς έκανε? Κρακ. Γιάννη, θέλω να σου πω. Αχ, σβήνω. Μα τι έπαθε? Οξυέμφραγμα, παιδί μου. Όχι, Γιάννη. Τι καλά δεν ήτανε, οξύτατο ήτανε. Συμβαίνει τίποτα άλλο? Τι άλλο θες να συμβαίνει, πεθαίνω. Τι άλλο. Όχι, Γιάννη, δεν συμβαίνει τίποτα άλλο. Έτσι, μπράβο. Τότε πάμε στο νοσοκομείο αμέσως. Όχι, δεν πρέπει να μετακινηθώ στην κατάστασή μου. Ναι, το είπε ο γιατρός. Ποιος γιατρός? Που ήρθε και την είδε. Ήρθε γιατρός? Ναι. Πού είναι τόσο? Έφυγε τώρα, μόλις έφυγε. Έφυγε με τόσο σοβαρό περιστατικό? Δεν είναι και τόσο σοβαρό. Ξέρεις, η μαμά λίγο υπερβάλλει. Καθόλου δεν υπερβάλλω. Να φωνάξουμε άλλο γιατρό. Όχι, Γιάννη μου, δεν χρειάζεται άλλο γιατρός. Μην πανικοβάλλεσαι. Στο έμφραγμα, ξέρεις, άμα ξεπεραστεί ο κίνδυνος, ο ασθενής θέλει μόνο ανάπαυση και τα φάρμακά του. Ναι, αυτό είπε ο γιατρός. Ηρεμία. Αν θέλω να ζήσω, ηρεμία. Αν είναι έτσι. Έτσι είναι. Δηλαδή, για να καταλάβω κι εγώ, δεν υπάρχει κίνδυνος αυτή τη στιγμή? Εξαρτάται. Κανένας κίνδυνος δεν υπάρχει, μαμά. Φοβήθηκε λίγο η μαμά και φόβησε και εμένα. Πώς να μην φοβηθώ. Είδα το χάρο με τα μάτια μου. Ναι, αλλά πέρασε, μαμά, πέρασε. Ναι, αλλά εξαρτάται αν θα ξανάρθει. Έλα, βρε Γιολάντα, μη λες έτσι κι ανησυχώ. Ναι, έτσι πρέπει εσύ να ανησυχείς. Έλα, μαμά, έλα, μαμά. Μαμάξ! Ελάτε τώρα. Σηκώστε με. Θέλω να με πάτε στο κρεβάτι. Βαλεντίνη, μιλά σοβαρά? Ναι, οξυέμφραγμα. Την έχουν στο σπίτι, δεν μπορούν να τη μεταφέρουν. Α, παπά, τι έπαθε καημένη.
Βαλεντίνη, τι είναι αυτό που ακούστηκε για την κυρία Ραγιά, είναι αλήθεια? Αχ, κυρία Θανασιάδη μου, τι πάθαμε. Τι πάθαμε? Η κυρία Γιολάντα. Πέθανε? Όχι ακόμα. Κυρία Θανασιάδη μου. Καλά, βρε Φούλη, μην κάνεις κι εσύ έτσι. Μα τη λυπάμαι τη γυναίκα. Δεν είναι και μάνα σου. Ναι, αλλά την αγαπώ σαν μάνα μου, εντάξει. Κυρία Θανασιάδη μου. Αχ, παιδιά μου, δεν ξέρετε πόσο κουράγιο μου δίνετε που σας βλέπω και τους δυο μαζί. Και τους δυο. Θα μείνω με κοντά σου όσο χρειαστεί, Γιολάντα. Γιάννη μου, σε έχω αδικήσει και σένα, Γιάννη μου. Τι είναι αυτά που λες, Γιολάντα? Όχι, είσαι καλό παιδί και σε έχω παρεξηγήσει, αλλά θα επανορθώσω. Άννα, κάλεσε αύριο πρωί το συμβολιογράφο να τον συμπεριλάβω στη διαθήκη μου. Τι είναι αυτό που λες, βρε μαμά, για διαθήκες και θανατικά? Και ο θάνατος μέσα στη ζωή είναι. Εγώ κάποια στιγμή θα φύγω. Γι' αυτό πριν κλείσω τα μάτια μου, θέλω να μείνω ήσυχη ότι σας αφήνω πίσω αγαπημένους. Μείνε ήσυχη, Γιολάντα. Θα μου την προσέχεις. Μα το ρωτάς. Θα την αγαπάς. Ναι, Γιολάντα. Εσύ, κόρη μου. Ναι, μαμά. Θα μείνετε για πάντα μαζί. Ναι, Γιολάντα. Έτσι πρέπει. Για πάντα μαζί. Για πάντα μαζί σε αυτό το ανηφόρι που λέμε ζωή. Θα πεις κι άλλα? Όχι, αφήστε με, θέλω να κοιμηθώ λίγο. Καλά, Γιολάντα, ηρέμησε. Πήγαινε και εσύ, μωρή, από κοντά. Δεν πάω. Πήγαινε, γιατί θα πάθω κι άλλο έμφραγμα. Τι μου κάνεις, τι μου κάνεις? Ό,τι θα έκανε κάθε μάνα που σέβεται τον εαυτό της. Πήγαινε. Τι ανόητοι που είμαστε ώρες-ώρες. Γιατί το λες αυτό, Γιάννη μου? Πώς, γιατί το λέω? Γιατί αφήνουμε τόσες μικρότητες να μπαίνουν ανάμεσά μας και χάνουμε τη ζωή μας. Με τις καριέρες, τους ανταγωνισμούς, τις βλακίες. Σε αυτό θα με βρεις απολύτως σύμφωνη. Δεν ξέρω, αυτό το γεγονός με τη Γιολάντα με τάραξε πολύ. Εμένα να δεις. Εσένα είναι και μάνα σου. Και τη μάνα, θησαυρός. Δυστυχώς κάτι τέτοιες ώρες το συνειδητοποιεί κανείς. Κάτι τέτοιες ώρες συνειδητοποιεί κανείς πολλά. Όλη την ώρα τώρα που ερχόμουν με το αυτοκίνητο και δεν ήξερα αν θα προλάβω να δω τη Γιολάντα, σκεφτόμουν εσένα, Άννα. Κι εγώ, Γιάννη. Άννα, δεν πρέπει να αφήσουμε άλλη φορά υποθέσεις του καναλιού να δηλητηριάσουν τη σχέση μας. Όχι, Γιάννη. Άννα. Ναι, Γιάννη. Ποιος διάολος είναι πάλι? Ξέρω εγώ, μήπως ξανάρθει ο γιατρός. Μα δεν νομίζω. Ανούλα μου, τι πάθαμε? Τι πάθατε, καλέ? Η Γιολάντα, παιδί μου. Α, ναι, η Γιολάντα. Δεν μου λες, σε παρακαλώ πολύ, είναι καλά τώρα? Ναι, συνήλθε τώρα, μην νομίζεις. Εύχομαι περαστικά, κυρία Ραγιά. Merci. Λόγω της σοβαρότητας της κατάστασης, ξέρετε, πήρα το θάρρος και έφερα μαζί μου και τον κύριο Πατάπη. Ο κύριος Πατάπης είναι διακεκριμένος καρδιολόγος. Τι είναι? Διακεκριμένος καρδιολόγος και φίλος μου. Χάρηκα πολύ. Εγώ να δείτε. Ανούλα μου, δεν ξέρεις πώς ταράχτηκε ο κύριος Αθανασιάδης μόλις έμαθε το συμβάν, αφού πήρε τηλέφωνο τον κύριο Πατάπη και τον έφερε άρον-άρον από την κλινική. Γιατί τον έφερε? Για να εξετάσει τη Γιολάντα. Μα δεν χρειάζεται να την εξετάσει τη Γιολάντα ήδη, Ναι, μα για μια δεύτερη γνώμη, κυρία Τι Ραγιά. να την κάνουμε τη δεύτερη γνώμη? Η πρώτη φτάνει και περισσεύει. Άννα μου, ο άνθρωπος έφερε κοτσά μου κύριο Πατάπη. Πάψε εσύ, κοντζά μου κύριο Πατάπη, τον ήξερες και πριν. Μα ο κύριος Πατάπης είναι ένας διακεκριμένος επιστήμον. Μακάρι, δεν λέω άνθρωπος, αλλά κι ο άλλος διακεκριμένος ήταν κι ο άλλος. Ποιο ήταν το όνομα του συναδέλφου, αν επιτρέπετε? Α, ξέρετε τώρα μέσα στην ταραχή μου δεν συγκράτησε ονόματα, πάντως ήταν καλός. Βλέπετε, ο κύριος Πατάπης όμως είναι εγγυημένος, το ξέρουμε, κουράριζε το θείο μου. Μπα, και ανάνυψε ο θείος σας. Όχι, πέθανε. Βλέπετε, η μαμά μου δεν είναι του θανατά. Όταν είναι να τα κακαρώσει θα τον φωνάξουμε. Συγχωρέστε την, είναι λίγο ταραγμένη γυναίκα. Καταλαβαίνω. Τι είναι αυτά που λες, Μπράνα, πήγαινε αμέσως στο γιατρό μέσα. Μα κοιμάται η μαμά. Εξύπνησε! Μην τολμήσει να έρθει εδώ μέσα να με εξετάσει. Πες του ότι λείπω. Και πού έχεις πάει, καρδιοπαθής γυναίκα, Στο πάρκο να πάρω αέρα. Είδες τι μου έκανες, είδες τι μου έκανες. Εγώ ή αυτός ο ηλίθιος, ο Αθανασιάδης που τον κουβάλισε. Εσύ βέβαια. Τώρα ο μόνος τρόπος για να μην ρεζιλευτούμε είναι να το πάθεις το έφραγμα στα αλήθεια. Δεν θα είσαι καλά. Ωραία λοιπόν, θα τη λύσω εγώ την παρεξήγηση. Πώς? Να μη σε νοιάζει. Εσύ ό,τι ήταν να κάνεις το έχεις κάνει και με το παραπάνω. Γιάννη, μπορώ να σου πω κάτι? Σ' ακούω. Πάμε δίπλα, σε θέλω ιδιαίτερος. Συγγνώμη. Δεν έχει πάθει έμφραγμα η Γιολάντα? Όχι. Και τι έχει πάθει? Γιάννη μου, μπορείς να μ' ακούσεις με κατανόηση και ψυχραιμία? Φυσικά, αγάπη μου. Την καημένη την κυρία Γιολάντα. Και δεν φαίνεται μεγάλη γυναίκα. Μα τι λέτε, νεοτάτη είναι. Σαν δεν τρέπεστε, λέω εγώ. Μάνα και κόρη! Γιάννη, σε παρακαλώ, καταλαβαίνε. Ανούλα
Γιούλα μου, τι συμβαίνει? Γιάννη, εγώ δεν φταίω. Δεν φταίς εσύ που με βλέπω το ψηλό γαζί. Έλα, Γιάννη, ας μην αφήσουμε τέτοιες μικρότητες να δηλητηριάσουν τη σχέση μας. Βρε, άσε τα διάλα από το χάμα, άσε το διάλα. Γιάννη! Τι έγινε, καλά, τι φωνές είναι αυτές? Αχ, κυρία Γιολάντα μου, γιατί σηκωθήκατε? Δεν κάνει την κατάστασή σας. Τι έγινε, πέστε μου. Τίποτα, να κάτι είπε η Άννα στο Γιάννη και... Τι του είπε? Δεν ξέρουμε, του το είπε ιδιαιτέρως. Ω Θεέ μου, το μαρτύρησε ολόκληρη η καρδιά μου. Κυρία Γιολάντα. Ω Θεέ μου, το έμφραγμα. Τώρα το παθαίνω στα νησιά. Ένα γιατρό, ένα γιατρό. Κύριε Πατάπη!